Πού πηγαίνουμε? Θα σε βάλω για φαγητό σου. Μας είχα αποσχεθεί. Για φαγητό? Ναι, δεν σου είχα αποσχεθεί, θα σε βάλω για φαγητό. Ναι. Πού? Σε μυστική τοποθεσία. Τι εννοείς? Στην πορεία δηλαδή. Τι είναι η μυστική? Δεν την ξέρω πολύ. Όντως? Ναι, ναι. Μαγαζί? Ναι. Για να δούμε. Λέγεται μαγαζί η φύση. Όχι. Για να δούμε τι έχει σκεφτεί πάλι. Πρέπει να το πιάσει για να φας. Οκ. Πρέπει να γεμίσεις καρβουνίλα, να βάλεις φωτιά. Κλασικά, κλασικά. Τι φάση εδώ που με έφερες? Φαγητό δεν είπαμε. Τραπεζάκι, φωτίτσα, καρύκλα δίπλα τη φωτιά. Ναι. Πάμε να φτιάξουμε τώρα το κρέας μέσα. Θα φάμε κοντοσούβλι. Θα μας πεις που είναι και το σημείο? Ναι, το σημείο είναι αυτό το εκκλησάκι εκεί πέρα. Για δείξω να φαίνεται. Ας μην φαίνεται, δείξω εκεί πέρα. Μπορεί να φαίνεται στο βάθος. Ναι. Είναι λίγο τρομακτικά γενικά. Από εδώ είναι η λίμνη Μαραθώνα από κάτω. Ουσιαστικά είμαστε ανάμεσα στο φράγμα της λίμνης Μαραθώνα και στην Εθνική Οδό. Πάνω από το Καπανδρίτη, από το Πολυδένδρη. Okay. Εκεί είμαστε. Ψάξτε το δηλαδή, εκκλησάκι εδώ, έχω πηγής. Έχει και ωραίο σημείο με θέα εδώ, φαίνεται όλη η λίμνη Μαραθώνα. Αυτό. Έχουμε ανάψει φωτιά. Περιμένουμε να πέσει να ρίξουμε τα κάρβουνα και θα πάμε να ετοιμάσουμε το κρέας. Α, μην κλείσεις. Έκλεισες? Όχι. Ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ αυτούς που είδαν το βίντεο το προηγούμενο. Γιατί πραγματικά 2.000 views με πρώτο δεύτερο βίντεο που φτιάξαμε. Εμείς το φτιάξαμε για πλάκα. Ήταν φανταστικό. Και ακόμα πιο πολύ ευχαριστούμε όλους αυτούς τους 80-85 πόσοι είναι που κάνουν subscribe. Όντως. Είναι άλλοι πόσοι είναι ακόμα? 1720 να κάνουν. Αυτό. Και αν νομίζατε ότι θα μαγειρέψω, γελαστήκατε. Τι να μαγειρέψω, εγώ δεν ξέρω φτιάχνω. Τι! Αυτό θα κοπεί στο μοντάζ. Ναι, καλά. Ιου. Γι' αυτό δεν μαγειρεύω. Είναι το μαχαίρι παύλα τσεκούρι, παύλα σφυρί. Όντως. Αυτό κάνει όλη τη νοστιμιά. Δεν θα μας πεις τα συστατικά? Τα γνωστά τώρα. Όποιος δεν ξέρει, να δει το βιντεάκι από το νέο χωράκι για να μάθετε συστατικά. Το κόλπο εδώ με το ziplock. Τέλεια, έχουμε βάλει κρέας, λάδι, μπαχαρικά. Αλάτι. Ρίγανη. Τώρα όποιος βλέπει και ψήνει, μην με σχολιάσει. Ξέρει από ψήσιμο δηλαδή, μην σχολιάσει. Εμείς δεν ξέρουμε από ψήσιμο. Ό,τι ψήνουμε εδώ πέρα.
μην ρωτάω τι βάζω. Τώρα, ό,τι βλέπω εδώ πέρα και μου αρέσει σαν ονομασία το βάζω. Εδώ ο Γιώργος ζεσταίνει το μέλι. Ναι, πάω στο μέλι και πρέπει να το ζεστάνω. Προσθέσαμε και μουστάρδα και μέλι γιατί φτιάχνουμε χοιρινό. Και θα τα αφήσουμε κιόλας λίγο μέχρι να γίνουν τα κάρβουνα. Οπότε θα πάρει γεύση και μετά το περάσουμε στα καλαμάκια. Εσύ βγάζεις για φαγητό έτσι. Η αλήθεια είναι πως όχι. Ό,τι κάτι στάθει, ωραία, κάτι ξεμένουν τα πράγματα πάνω. Λες και εμείς δεν μπορούμε να πάμε να πληρώσουμε 200 για ένα φαγητό. Δεν μπορούμε, γι' αυτό είμαστε. Τι λες. Θα μιλάει που θα κάνω. Βάζει χέρι εδώ μέσα. Τι έχουμε. Α. Είμαστε εξοπλισμένοι. Και φως. Έχουμε πάει σε άλλο level δηλαδή τα βιντεάκια. Τώρα πρέπει όλα αυτά τα κρεατάκια τα περάσουμε σε αυτά τα ξυλάκια. Μη σχολιάζετε που το πιάνω έτσι, είμαι λίγο συχασιάρης εγώ. Τώρα περνάμε λεμόνι τη Χάρα, δεν ξέρω γιατί, βασικά για να καθαρίσει, απλά έχω δει το κάνουνε. Τέλεια και θα κάνουμε. Τέλεια. Πάω να φέρω καλαμάκια. Δεν ξέρω πως γίνανε. Έλα, δεν είναι τέλεια. Τέλεια. Όπως είπε και η διατροφολόγος, 4 καλαμάκια. Ναι, ναι. Άσχετα που το καθένα είναι 2 κιλά. Δεν μας είπε πόσο κιλά να είναι. Μας είπε 4 καλαμάκια. Καράκι ωραίο μέμα. Ιου. Πάντα μου την έσπαγαν οι άνθρωποι που τρώγανε πριν να είναι έτοιμο το φαγητό, πραγματικά. Το φαγητό, όταν κάνεις τέτοιες καταστάσεις, το τρως πριν γίνει. Δεν ισχύει αυτό, δεν Το κάνει. Το Πάσχα, το τρως όταν γυρνάει. Εκεί. Στο σπίτι μετά την άφας. Τώρα ξέρω αυτοί που ξέρουν οι ψήστες, θα πούνε δεν κάνει φωτιά. Αλλά εντάξει, δηλαδή έχουμε κάπως να τα πολεμήσουμε. Θα κάνουμε το βγάζει Ντάνι. Σοκ. Κάνει ο κρύο όμως, Είμαι χαμογελαστός γιατί κάναμε κι άλλο ένα πλάνο και η ζωή είπε ότι με έχει κατάθλιψη. Μιλάω έτσι, οπότε τώρα θα είμαι χαζοχαλικός Γάμω έτσι. την τύχη μου. Θα γελάω παντού. Ναι, τι πρέπει να πω. Λοιπόν, φάγαμε, ήταν πολύ ωραία. Της έκανα ένα τραπέζι που υποσχέθηκα. Και μου είπε και φτηνά στην αλήθεια, 20 ευρώ βενζίνη χάρη. Και 3 ευρώ κάνα τα ψυχτικά και μια σοκολάτα που της πήρα στον δρόμο. Μαζέψουμε τώρα. Γιατί έχουμε και κάνα μισά ώρα επιστροφή off-road. Θα γυρίσουμε από άλλο δρόμο. Θα πω για το μέρος, γιατί μου είπε στο. Κατά πίσω την κάμερα, μου είπε να μην πω. Θα πω για το μέρος, είναι πολύ ωραίο και αξίζει όποιος θέλει να έρθει.
Γιατί μπορεί να έρθει και με το αρχή, είναι δίπλα στην Αθήνα. Σε 20 λεπτά είσαι εδώ. Δηλαδή εκεί η εθνική που φαίνεται είναι το ύψος που είναι τα διόδια, τα πρώτα διόδια της Αφίδνες. Δίκο σχόλα. Άμα κοιτάς κύριε Βίκο για χορηγία. Μόνος του. Αυτή είναι η εκκλησία εδώ. Ζωοδόχος πηγή. Εδώ. Τώρα το έχουν φράξει εδώ πέρα, έχουν βρει κάποια αρχαία και το έχουν φράξει. Αλλά το εκκλησία έχει κανονικά πρόσβαση μέσα, μπορείς να μπεις από εδώ κανονικά. Το βίντεο έχει τελειώσει. Αυτό το πλάνο είναι έξτρα για να σας πω να κάνετε subscribe και like στο βίντεο. Και ευχαριστούμε πολύ αυτούς που το είδανε, που κάνανε subscribe και που σχολιάσαν και όλα τα παιδιά από κάτω. Τους ευχαριστούμε πολύ δηλαδή. Ναι, αυτά.